Πάμε. Καλώς ήρθατε σε ένα unboxing. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing του Wise Kids. Πάμε να δούμε τι έχει εδώ πέρα. Θα ανοίξουμε το κουτάκι μας με μια φόρμα πολύ κακής ποιότητας, φθηνιάρικη και κακό χρώμα, κακή εκτύπωση από την εταιρεία Wise Kids. Το παντελονάκι, όπως βλέπετε, γίνεται και σφεντόνα. Δεν είναι καθόλου ελαστικό και είναι και αυτό κακής ποιότητας. Οι κάλτσες είναι ήδη φορεμένες 5-6 φορές και σας τις δίνουμε ακριβώς όπως είναι. Για εσένα όμως που δεν σου φτάνουν αυτά, σου έχουμε και πλαστικά κοκαλάκια που σπάνε από την πρώτη κιόλας χρήση. Δείτε τα καλά, γιατί δεν θα τα ξαναδείτε. Θα κλαίτε τα λεφτά σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing του Wise Kids. Πάμε να δούμε τι έχουμε σήμερα. Την υπέροχη μας μίνι για κάθε μικρή μας φίλη. Κουτί το οποίο μπορείτε να το έχετε για αποθήκευση παιχνιδιών, για να το κάνετε δώρο για πάρα πολλές χρήσεις. Επαναχρησιμοποιούμενο και ανακυκλώσιμο. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Λοιπόν, έχουμε ένα πολύ ωραίο σωτάκι φόρμας, πολύ καλή ποιότητα, καλοραμένη, φούξ μπλουζάκι με επένδυση, ούτως ώστε να είναι ζεστό αυτή την περίοδο. Το οποίο συνδυάζεται με ένα πολύ ωραίο κολανάκι που κάνει μια σιλουέτα τρομερή σε μπλε χρώμα. Ελαστικό, χοντρό, φοβερό. Τέλειο. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε. Καλτσάκι, δεν θα σας το αφήναμε με κρύο πατουσάκι. Καλτσάκι μίνι που ταιριάζει τέλεια με το σετάκι αυτό αλλά και με όλα τα σετάκια του παιδιού σας. Και τέλος, δεν αφήνουμε έτσι το μικρό σας το βλαστάρι. Του έχουμε και τέλεια κοκαλάκια, χτένα, βραχιολάκια, δαχτυλιδάκια, τα πάντα για τη μικρή σας μίνι. Φιλάκια. Όλα αυτά θα τα βρείτε στο Wise Kids. Πείτε